Γεια σας, τι μου κάνετε, πώς είστε, πώς περνάτε? Ακόμη ένα βίντεο το οποίο πραγματικά έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον. Είναι το θέμα του ύπνου. Γεια σας. Λοιπόν, είμαι εδώ στο σεμινάριο της Ιεράς Μουσέ και μάθαμε πάρα πολλά πράγματα για τα παιδάκια μας τα οποία μπορεί να έχουν ατοπική δερματίτιδα. Οπότε, κοιτάξτε εδώ τι γίνεται και να πάμε σήμερα πίσω για να σας πω τι έχω μάθει, για να μπορέσετε να μάθετε κι εσείς το τι συμβαίνει ακριβώς με τον ύπνο του παιδιού μας όταν υπάρχει ατοπική δερματίτιδα. Όπως είδατε λοιπόν, βρέθηκα στο σεμινάριο της Λαρός Ποσέο που πραγματοποιήθηκε για την ατοπική δερματίτιδα και πώς συνδέεται με την αϊπνία. Είναι κάτι που μας απασχολεί πάρα πολλές, είμαι σίγουρη, είμαι 100% σίγουρη. Είναι ένα δύσκολο θέμα ο ύπνος του παιδιού μας, αλλά γι' αυτό ακριβώς το θέμα θα μιλήσουμε σε ένα άλλο βίντεο. Είμαι εδώ για να σας πω πώς μπορεί να συνδέεται η αϊπνία του παιδιού σας με την ατοπική δερματίτιδα. Και αν έχετε εξαντλήσει όλα τα θέματα που μπορούν να τα απασχολούν έτσι ώστε να μην κοιμάτε, τότε ήρθε η στιγμή να δείτε μήπως έχει ατοπική δερματίτιδα, γιατί πραγματικά μπορεί να μην το έχουμε καταλάβει, μπορεί να μην είναι τόσο εμφανή στο δικό μας παιδί. Οπότε καλό θα είναι να το ελέγξουμε και αυτό. Γιατί πραγματικά υπάρχει περίπτωση το παιδί μας να μην κοιμάται λόγω του εκζέματος. Μήπως χάνει αρκετό χρόνο του ύπνου του λόγω του κνισμού που φέρνει η ατοπική δερματίτιδα στο σώμα του. Όλα αυτά καλό θα είναι να τα δούμε, να τα ελέγξουμε και να επισκεφτούμε τον δερματολόγο μας για να μας πει ακριβώς τι πρέπει να κάνουμε. Εάν και το δικό μου παιδί δεν έχει ατοπική δερματίτιδα, μέχρι στιγμής τέλος πάντων, είναι κάτι πάρα πολύ σύνθες και είμαι σίγουρη ότι θα μου γράψετε κάτω στα σχόλια πάρα πολλές από εσάς που το έχετε αντιμετωπίσει είτε εσείς οι ίδιες είτε το αντιμετωπίζετε με τα παιδιά σας. Πώς συνδέεται όμως η ατοπική δερματίτιδα με την αϊπνία του παιδιού μας? Είναι κάτι πραγματικά πάρα πολύ απλό που μπορεί να μην το είχαμε σκεφτεί καν. Διότι χάνουν αρκετά μεγάλο μέρος του ύπνου τους λόγω του κνισμού. Του κνισμού που φέρνει η ατοπική δερματίτιδα. Και έρχεται λοιπόν η έρευνα, η οποία είναι από τη Λαρός Ποσέ και μας λέει ότι αυτά τα δύο προϊόντα, το αφρόλυτρο που είναι το Lipicar Synthesis και το Lipicar Balm όπου είναι η κρέμα, μπορούν, ακούστε τώρα πραγματικά το ποσοστό, να μειώσουν την απώλεια του ύπνου του παιδιού μας κατά 42%. Μιλάμε, παιδιά, πραγματικά για ένα τεράστιο ποσοστό. Καταλαβαίνετε μέχρι πριν πόσο λιγότερο κοιμόταν το παιδί μας και πόσο πραγματικά λιγότερο ξεκουραζότανε. Είναι τεράστιο το ποσοστό, ειλικρινά εγώ έπαθα σοκ. Η έλλειψη ύπνου, όπως είπαμε, δημιουργείται λόγω του κνισμού. Μπορείτε να βάλετε τον εαυτό σας στην θέση του παιδιού σας και να σκεφτείτε ότι το βράδυ ενώ κοιμάστε κάτι σας ενοχλεί, κάτι σας ξύνει, σας φαγουρίζει, με αποτέλεσμα πραγματικά να ταλαιπωρήσετε πάρα πολύ στον ύπνο. Βέβαια, εκτός από την ταλαιπωρία του ύπνου, που μαζί με το παιδί μας υπάρχει και η δική μας ταλαιπωρία, με αποτέλεσμα να έχουμε και άλλες επιπτώσεις και εμείς στην ημέρα μας, μέσω της αϊπνίας του παιδιού μας, πάρα πολύ σημαντικό είναι στα μεγαλύτερα παιδιά. Ο δερματολόγος που μας μίλησε στο σεμινάριο μας έδειξε κάποιες φωτογραφίες από τα δικά του περιστατικά και πραγματικά λίγο σοκαρίστηκα, γιατί μπορεί πραγματικά αυτά τα παιδιά να έχουν θέματα και λίγο στην ψυχολογία τους, δηλαδή υπάρχει περίπτωση να τους χαλάει και την ψυχολογία κατά τη διάρκεια της ζωής τους αλλά και των δραστηριοτήτων τους, γιατί μπορούν είτε να τους κοροϊδέψουν είτε να τους κοιτάνε λίγο περίεργα, γιατί κάποια περιστατικά είναι πάρα πολύ έντονα και είναι κάτι το διαφορετικό από ό,τι έχει το άλλο το παιδάκι, με αποτέλεσμα να το κοιτάει αυτό και το ίδιο το άτομο που το έχει να το ενοχλεί και να το κάνει να αισθάνεται άσχημα. Οπότε όσες μαμάδες με παιδάκια σε μεγαλύτερες ηλικίες έχουν έκζεμα, σίγουρα καταλαβαίνετε και την ψυχολογία του παιδιού σας ότι είναι λίγο διαφορετική λόγω αυτού του θέματος.
Ακόμη ένα ποσοστό που μας είπαν με βάση των ερευνών που έχουν κάνει είναι ότι μειώνει την έξαρση του εκζέματος κατά 38%. Αυτό πραγματικά που βλέπω εγώ και που είδα είναι ότι πολλές από εσάς το χρησιμοποιείτε και πάρα πολλές από εσάς έχετε δει αποτέλεσμα. Και είμαι πάρα πολύ χαρούμενη που κάνω αυτό το βίντεο και που ίσως μπορούν να βοηθηθούν και άλλες μαμάδες με παιδάκια με ατοπική δερματίτιδα, αλλά και που βρέθηκα σε αυτό το σεμινάριο και έμαθα 5 πράγματα παραπάνω. Το σημαντικό που μας είπε ο δερματολόγος λοιπόν είναι ότι δεν είναι αλλεργία. Δεν είναι αλλεργία και δεν μπορεί να φουντώσει με κάποιο είδος φαγητού που θα φάμε ή με τις διατροφικές μας συνήθειες. Όμως η ατοπική δερματίτιδα επηρεάζεται από τις αλλαγές της θερμοκρασίας, από τα ρούχα που θα βάλουμε πάνω στο ατοπικό δέρμα, από την υγρασία, από τα διάφορα καλλιτικά που θα χρησιμοποιήσουμε, γιατί ειδικά όταν είναι σε έξαρση καλό θα είναι να μην χρησιμοποιούμε έντονα αρώματα ή κρέμες που δεν είναι κατάλληλες για το ατοπικό δέρμα. Και όχι τα φαγητά που θα φάμε, γιατί σε καμία περίπτωση δεν είναι αλλεργία, μας το τόνισε ο δερματολόγος, γιατί υπάρχει μια παραπληροφόρηση πάνω σε αυτό το θέμα. Και κάπου εδώ ήθελα να σας πω ότι όταν πραγματικά δούμε κάποιο πρόβλημα στο παιδί μας, να το πω, κάποια αλλαγή στις συνήθειές του, καλό θα είναι να επισκεφθούμε τον παιδίατρό μας και αυτός είτε να μας παραπέμψει σε κάποιον δερματολόγο, είτε να μας πει ο ίδιος τι πρέπει να κάνουμε. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη για αυτό το βίντεο. Ελπίζω να βοήθησα πολλές από εσάς. Ελπίζω να μάθατε 5, 3, 2 πράγματα μέσω αυτού του βίντεο. Και κάπου εδώ θα ήθελα λοιπόν να σας κλείσω και να σας πω ότι θα έχουμε και 2 νικήτριες οι οποίες θα κερδίσουν το Lipikar Bomb, το οποίο είναι η κρέμα σώματός μας για μετά το μπάνιο, αλλά και το Lipikar Syntet, το οποίο είναι για το αφρόλουτρο για το μπάνιο μας. Επίσης, μαζί με αυτά θα πάρετε και αυτό το υπέροχο παραμύθι, όπου λοιπόν μιλάει για τον κνισμό και έτσι το παιδάκι μας ίσως γνωρίσει καλύτερα τι είναι αυτό που έχει και μπορέσει να το αποδεχτεί και να μάθει λοιπόν να ζει με αυτό. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη για αυτό το βίντεο που έγινε σήμερα, γιατί ξέρω ότι πάρα πολλές από εσάς θα γνωρίζετε αυτά τα προϊόντα και θα ήθελα να μάθουν κι άλλες, να γράψετε και κάτω στα σχόλια, κορίτσια, πραγματικά πώς εσείς είσαστε ευχαριστημένες από αυτά τα προϊόντα που χρησιμοποιείτε, και μαζί με το σχόλιο σας περιμένω και το mail ή το Instagram σας για να μπορέσω να σας βρω αν είσαστε οι νικήτριες. Χαίρομαι πολύ που μάθαμε κάτι μέσα από αυτό το βίντεο. Σας φιλώ γλυκά, να περνάτε τέλεια, να προσέχετε το δέρμα σας και να χαμογελάτε πάντα, ό,τι και αν σας συμβαίνει. Φιλάκια!